Περπατούσε κανείς κάποτε στα σοκάκια της Αθήνας και άκουγε παντού μουσική από μια κιθάρα με ψιλοχαλασμένες χορδές. Τώρα πρέπει να βρεθείς σε κεντρικούς δρόμους της Αθήνας για να ακούσεις. Το παραΐστικο, που δεν υπάρχει πλέον με αυτή τη μορφή, έδωσε χώρο σε ανθρώπους να καλύψουν αυτό το κενό. Μουσικός του δρόμου, όπως λέμε εσύ, εγώ, αυτός ή ακόμα κι εμείς. Όταν δεν φοράς ακουστικά ή δεν παραμιλάς στο κινητό, είσαι απλά ανοιχτός σε ρεθίσματα. Καταρχάς καλημέρα Γιώργο. Καλημέρα, καλή χρονιά, υγεία και όλα τα άλλα γίνονται. Για πες μας, τι κάνεις εσύ εδώ? Σήμερα είναι μια μέρα σχεδόν πρωτοχρονιά, 2 Γενάρη. Ο κόσμος βγαίνει βόλτα, έχει καλό καιρό και έτσι και εγώ και οι άλλοι μουσικοί προσπαθούμε με αυτόν τον τρόπο με τη μουσική να τους κάνουμε να νιώσουν καλύτερα. Γιατί η μουσική είναι έμφυτη μέσα στον άνθρωπο και την αγαπάει ο κόσμος και η τέχνη πληρώνεται και βγάζουμε και το μεροκάματό μας. Είσαι μουσικός του δρόμου, συγκαταλέγεσαι σε αυτούς τους μουσικούς, σωστά? Ναι. Πόσα χρόνια το κάνεις? 8 με 9 χρόνια. Θες να μας πεις την πρώτη φορά που βγήκες στο δρόμο και έπαιξες, πώς έγινε αυτό? Είχα δει ότι βγαίνανε πολλά παιδιά, αρκετά τότε, στην Ακρόπολη, στην Αεροπαγήτο και λέω να το δοκιμάσω κι εγώ. Και έτσι πήρα μια παλιά κιθάρα που είχα κλασική και σκέτα έτσι έπαιξα και μέχρι σήμερα που έχω τον εξοπλισμό όλο αυτόν από τότε, από μια απλή κιθάρα. Πήγες δηλαδή και έπαιξες κάτω από την Ακρόπολη? Ναι, κάτω από την Ακρόπολη εκεί πέρα στην Αεροπαγήτο, σε ένα παγκάκι θυμάμαι και ο κόσμος ήταν πολύ ενθουσιασμένος, πάρα πολύ. Ήταν πολύ ωραία εμπειρία και αυτό με κράτησε να το ξανακάνω ξανά και ξανά. Βέβαια δεν είναι ρόδινη η δουλειά αυτή, είναι δύσκολη. Παγορεύεται να έχεις αγοραφοβία, δεν μπορείς. Δηλαδή εδώ ειδικά Ερμού που είμαστε τώρα, όχι απαγορεύεται να έχεις αγοραφοβία. Δηλαδή είναι δύσκολο αν έχεις αγοραφοβία να το κάνεις αυτό. Εδώ στην Ερμού εκατοντάδες χιλιάδες κόσμος τώρα θα σε κοιτάξει, υπάρχει καιρικές συνθήκες, είναι το δύσκολο. Είσαι εκτεθειμένος σε ανθρώπους οποίοι κάποιοι μπορεί να είναι και παράξενοι, ξέρω εγώ, να σου πούνε και τίποτα. Να σε ρωτήσω κάτι. Ναι. Πάμε λίγο εκεί πριν 8 χρόνια. Το να πάρεις μια κιθάρα από το σπίτι σου και να ξεκινήσεις να βγεις στην Ακρόπολη και να τραγουδήσεις δεν είναι κάτι απλό. Ναι. Τι σε όθησε εκείνη την περίοδο και την πήρες? Δηλαδή θα μπορούσες με την κιθάρα να παίξεις σε ένα μαγαζί. Ναι, βέβαια. Θα μπορούσες για να καλύψεις το κομμάτι το ψυχικό να μαζευτείτε μια παρέα και να παίξετε. Κοιτάξτε, προσωπικά εμένα, οι φίλοι μου που έβλεπα που παίζανε για τη φάση τους, κάνανε και πρόβες έξω, άλλοι το κάνουν από οικονομικούς λόγους, πιστεύω, κάποιοι άλλοι, το οποίο ξεκινήσαν έτσι. Εγώ η προσωπική μου εμπειρία είναι από τους φίλους μου, δηλαδή όχι ζήλια, μια ενθάρρυνση καλή, ότι είναι ωραία. Γνωρίζεις κόσμο, ότι είναι ωραία. Μουσικός του δρόμου τι είναι για σένα? Μουσικός του δρόμου είναι ότι εκεί που δεν σε περιμένει κάποιος να προχωρήσει στο δρόμο του, στη διάβα του, θα του μεταφέρεις μουσική. Και είναι κάτι ξεχωριστό αυτό το πράγμα, ειδικά στις μέρες μας που δεν μπορείς που ο κόσμος είναι λίγο πιο επιφυλακτικός, να του δώσεις μία όαση μπροστά στον γκρίζο. Αυτό είναι, μία όαση μπροστά στην έρημο. Ένας μουσικός του δρόμου, πιστεύω. Τώρα αυτό μου ήρθε να πω, αυτό είπα. Αλλού έχεις παίξει μουσική? Έχω παίξει στην Άξο, έχω παίξει... Στην Άξο πού? Στην Απίρανθο. Στην Κρήτη, Θεσσαλονίκη, σε διάφορα μέρη. Ναύπλιο. Ωραία, πας λοιπόν, κάθεσαι, σκόνεσαι, πας 9 ώρα το πρωί, 9.30 ξεκινάς το απόγευμα, βράδυ, εξαρτάται. Συνήθως πρωί εγώ παίζω, γιατί όταν έχω ρεπό από την άλλη δουλειά που έχω, που είναι δεν έχει να κάνει σχέση με τη μουσική, γιατί δεν κάνω μόνο αυτό, συνήθως πρωί. Όσο παίζεις
Πώς νιώθεις? Εξαρτάται την περίπτωση και την κατάσταση. Δηλαδή όταν ο κόσμος χαμογελάει και τον βλέπω και έχει ψυχολογία, εκεί πέρα παίζω με μεγάλη χαρά, χάνομαι στη μουσική, προσπαθώ να δώσω το καλύτερο που μπορώ. Απ' την άλλη, αν νιώσω ότι η ενέργεια του κόσμου δεν κατάφερα να τους το βγάλω αυτό το πράγμα ή κάτι φταίει που δεν μπορώ και εγώ να καταλάβω, εκεί πέρα δεν νιώθω καλά, τα μαζεύω και φεύγω. Υπάρχει διαφορά στην ανταπόκριση του κόσμου προ-COVID και μετά-COVID? Ναι, βέβαια. Ναι. Ως Πριν το προς τι? COVID ή και μέσα στο COVID ο κόσμος δίψαγε για αυτό το πράγμα. Τώρα εντάξει, έχει χαλαρώσει πάρα πολύ, αλλά όχι, δεν είναι όλο γενικό, είναι εντάξει, ναι. Υπάρχει ένα προβληματάκι σε αυτό το πράγμα, γιατί μάλλον το έχει συνηθίσει ο κόσμος, εγώ, έτσι, προσωπική μου άποψη, δεν ξέρω γιατί. Παρατηρείς τον κόσμο? Εντάξει, ο κόσμος περνάει, σε παρατηρεί, σε βλέπει, μαζεύεται εδώ γύρω, σε ακούει. Εσύ παρατηρείς τους ανθρώπους? Ναι, ναι, Δηλαδή, ναι. έχεις έρθει εδώ στην Ερμού, σε μια αγορά που είναι πολύ καταναλωτική. Πώς βλέπεις τον κόσμο, τις οικογένειες, βγάζεις δικά σου συμπεράσματα? Κοίταξε, αυτοί που έρχονται από επαρχία ή από Κύπρο ή από το εξωτερικό είναι πολύ πιο χαρούμενοι όταν έρχονται στην Ερμού, γιατί είναι σε mood διακοπές, και οπότε η μουσική τους είναι εισδιπλούν κάτι καλύτερο μέσα στη χαρά τους. Και οι άνθρωποι από την Αθήνα είναι και αυτοί, αλλά είναι κάτι συνηθισμένο πλέον για τους Αθηναίους η Ερμού να περνάνε, να κάνουν τη βόλτα τους, και σίγουρα θα αντικρίσουν ένα μουσικό του δρόμου εκεί πέρα, δεν υπάρχει περίπτωση να μην δεν βρούνε, και δεν τους είναι κάτι έκπληξη αυτό. Απλά ο κόσμος από την επαρχία το χαίρεται και το ευχαριστιέται πιο πολύ. Στους ανθρώπους που δεν είναι από την επαρχία, Ναι. που ζουν εδώ στην Αθήνα, τι παρατηρείς, πώς τους βλέπεις? Γενικά είναι ένας κανόνας ότι όλοι οι άνθρωποι με τη μουσική, επειδή είναι έμφυτη μέσα τους η μουσική στον άνθρωπο, χαίρονται, αλλά τους Αθηναίους δεν ξέρω, λίγο τους βλέπω λίγο πιο γκρίζους, που χρησιμοποίησα και αυτή τη λέξη πριν, γιατί μάλλον είναι η ζωή στην Αθήνα, το άγχος, είναι, δεν ξέρω, η κίνηση στους δρόμους, οι γρήγοροι ρυθμοί, είναι λίγο κάποια πράγματα στην Αθήνα που είναι λίγο, τους επηρεάζει αυτό. Ανάμεσα στις ρόδες του ποδηλάτου, το σύρσιμο των παπουτσιών, τα καρότσια, τα δέξια σκουντίγματα με τις αγκράφες των επαγγελματικών τσαντών να συγκρούονται, υπάρχει κάπου εκεί ένας μουσικός του δρόμου. Σαν να τον κρύβουν όμως οι αστάθμητοι, οι παράγοντες. Αυτοί ναι. Κι στέκονται όμως μπροστά και μας κάνουν να τους προσπερνάμε. Επάγγελμα που εντάσσεται σε μάθημα επαγγελματικού προσανατολισμού, ή μήπως δηλώνει κάτι για όσα θα επακολουθήσουν? Στους Αθηναίους παρατηρείται μια καταχνιά, μια στεφιασμένη εικόνα. Αυτό μας δηλώνει ένας μουσικός του δρόμου, ο οποίος ξέρει να μας παρατηρεί. Έχει μάθει να το κάνει όσο εμείς έχουμε συνηθίσει να κοιτάζουμε κάτω αντί τον ουρανό. Ο κόσμος σου μιλάει? Ναι, πολύ, πάρα πολύ. Τι σου λέει, τι σου λέει? Εντάξει, Σε έχει σοκάρει, σε όλους ο τους κόσμος έχει μουσικούς. σοκάρει, έχει έρθει κάποιος και σου έχει πει κάτι και σε έχει προβληματίσει, σε έχει κάνει να αισθανθείς διαφορετικά? Πάρα πολλά τώρα, άπειρα. Ο κόσμος γενικά σε όλους τους μουσικούς λέει μπράβο, είσαι καλός, μας ενθαρρύνουν όλους μας. Εντάξει, θα βρεθεί και ο στραβός, έτσι, που έχει βγει τώρα στο δρόμο και έχει τα νεύρα του και είμαστε εμείς ο στόχος και μπορεί να ξεσπάσει σε εμάς. Γιατί τον ενόχλησε η μουσική, γιατί κάτι, επειδή είμαι εγώ αυτός που... πολλά τώρα με έχουν σοκάρει, δηλαδή να έχουν έρθει οι συνθέτες των τραγουδιών που τραγουδάω και να μου λέει εγώ το έχω γράψει, ξέρω εγώ, ή εγώ να τους καταλάβω. Μεγάλη συγκίνηση αυτό. Άνθρωποι που δεν ήταν καλά ψυχολογικά
από κάτι σοβαρό που τους έτυχε να βρουν εδώ πέρα ένα στήριγμα, όχι σε μένα, στη μουσική που παίζω. Και να κάτσουν και να μου λέει σήμερα μου φτιάξες το πρόβλημά μου, έστω και επίκαιρα ξέρω εγώ για λίγο. Γιατί αποκρίνονται περισσότερο, οι νεότεροι σε ηλικία ή Μεγαλύτερες. Μεγαλύτερες ηλικίες είναι καλύτερες, ανταποκρίνονται περισσότερο. Όσο πιο μεγαλύτερες, τόσο καλύτερα. Λόγω του είδους της μουσικής που παίζεις ή... Μπορεί. Δεν ξέρω για ποιο λόγο ακριβώς. Εδώ σε έχουν γενικότερα όχι μόνο στην Ερμό που έχεις παίξει. Σε έχουν αποδεχθεί ως μουσικό του δρόμου. Δηλαδή θεωρείς ότι στην Αθήνα και γενικότερα στην Ελλάδα πλέον ο μουσικός του δρόμου είναι ιδιότητα. Όσο περνάνε τα χρόνια, ναι. Κοίταξε, κάποιοι ακόμα σου λένε ζητιανεύει. Αυτό όμως δεν ισχύει, γιατί προσφέρεις. Η επαιτία είναι να μην προσφέρεις, να κάθεσαι και να λες βοηθήστε με. Από τη στιγμή που σου προσφέρω ένα συναίσθημα με τη μουσική και βέβαια η τέχνη πληρώνεται και έχουμε ανοιχτεί τη βαλίτσα και όποιος θέλει μπορεί να αφήσει για να μπορώ και εγώ να το κάνω πιο συχνά αυτό το πράγμα, να έρχομαι να τον κάνω να νιώθει όμορφα. Όχι εγώ, το ξαναλέω, η μουσική το κάνει να... Δεν ισχύει αυτό κάποιοι, πιστεύω εγώ, προσωπική μου άποψη, έτσι. Υπάρχουν περιπτώσεις που αστυνομικές αρχές ή γενικότερα δημοτική αστυνομία έχει προσπαθήσει να σε διώξει, να σου πει δεν να με επιτρέπεται διώξει, εδώ. όχι από δικό τους καπρίτσιο. Δεν μου έχει τύχει αυτό εμένα. Δεν ξέρω σε άλλους ανθρώπους, σε άλλους μουσικούς. Μπορεί να έχει ενοχληθεί ένας άνθρωπος για τον αλφαχή λόγο που παίζω έτσι και ίσως δεν πρόσεξα ότι ήταν για παράδειγμα κάποιο ιατρείο κοντά καρδιολογικό και όντως δεν μπορεί με τη μουσική να κάνει τη δουλειά του. Ναι, έτσι έχουν συστάσεις γίνονται, ναι. Και συγγνώμη, φεύγω. Γενικά είμαι πολύ προσεκτικός και όλα τα παιδιά πιστεύω πάνω κάτω είναι προσεκτικά. Τώρα άμα είναι κάποιοι που το καίνε το σημείο που λένε, βγαίνουν έξω, θα βγάλω εδώ λεφτά, θα κάνω, θα ράνω, θα παίξω εδώ, είναι το καλό το σημείο εδώ. Δεν κουράζεται ο άλλος που έχει ένα μαγαζί κάτι δίπλα και πας συνέχεια παίζεις ο ίδιος άνθρωπος αυτά, λογικό είναι. Αλλάζουμε μέρη, πρέπει. Πες μας μια ιστορία που θυμάσαι από όλα αυτά τα 8 χρόνια, μια ιστορία που σε συγκίνησε. Κοίτα, η πρώτη που θυμάμαι τώρα έπαιζα τον Αμαγαπάς του Παύλου Σιδηρόπουλου το τραγούδι και ήρθε μια κυρία, είχε και τη μάσκα τότε λίγο πριν τον κορονοϊό και μου έβγαλε τη μάσκα μαζί με ένα κύριο μεγάλη ηλικία και μου λένε μπράβο παιδί μου, λέει αυτός το έχει γράψει το τραγούδι. Λέω τι λες κυρία μου, λέω αφού του Σιδηρόπουλο είναι, μου λέει εντάξει όχι εγώ το έχω γράψει αλλά υπερβολικά ταπεινός ο άνθρωπος και ήταν ο Ανδρέας Θωμόπουλος. Δεν το ήξερα εγώ, το πάτησα στο ίντερνετ εκεί την ώρα και είναι ένα από το αγαπημένο μου τραγούδι τώρα μ' αγαπάς και γνώρισα τον άνθρωπο που το έχει γράψει αυτό το πράγμα. Διάφορα. Ένα αυτό, τώρα άλλα που έρχονται να χορεύει ο κόσμος ασταμάτητα συλλόγοι. Ποιο μήνυμα περνάς με την παρουσία σου στον δρόμο? Ότι σε όλο αυτό το γκρίζο, που πάλι τρίτη φορά το χρησιμοποιώ, ότι η μουσική μπορεί να μας χαλαρώσει, να μας γλυκάνει, να μας σπάσει αυτό το γκρίζο, να το κάνει λίγο πιο ρόδιν, μπλε. Ξέρω εγώ, πιο... όχι μπλε, συγγνώμη, πιο ευχάριστο χρώμα, εντάξει. Έχεις ξαναδώσει συνέντευξη? Ναι. Πού? Σε διάφορα και ιντερνετικά site και σε τηλεοράσεις τοπικές, σε διάφορα. Εξωτερικό? Εξωτερικό στη Γαλλία, στο γαλλικό κανάλι, στο νούμερο 1 νομίζω κανονικά στην Ακρόπολη ήμουνα και είχαν έρθει κάποιοι Γάλλοι με κάμερες με τέτοια και ένας Έλληνας ήταν Ελληνογάλος που μίλαγα στα ελληνικά να την συνέντευξη. Θέλω να σε ρωτήσω, η γύρω σου, ο γύρω κόσμος σου, ο κύκλος σου, τι λέει για αυτό που κάνεις? Κοίταξε, οι δικοί μου ανθρώποι που μια χαρά, κομπλέ οι δικοί μου. Τώρα έχω στο παρελθόν συναντήσει ανθρώπους που δεν σου λέει τι πράγματα είναι αυτά, παρτάλι ξέρω εγώ, να βγαίνεις έξω να παίζεις, ναι, υπάρχουν αυτά.
Αλλά στο δικό μου τον κύκλο όλα κομπλέ. Έχεις δεχθεί δηλαδή αρνητική κριτική? Ναι, βέβαια. Σου έχει πληγώσει για το ο τι έρχεσαι? πρόσκυλα δεν δουλεύετε, κανένα τέτοιο. Α, ναι. Ναι. Τα 8 αυτά χρόνια που είσαι εδώ στον δρόμο και έρχεσαι σε επαφή με τον κόσμο, έχεις δει μεγάλη διαφορά στον τρόπο συμπεριφοράς, στον τρόπο που σκέφτονται οι άνθρωποι? Έχεις δει τον κόσμο να αλλάζει? Μετά τον κορονοϊό λίγο, έχει γίνει πιο ψυχρός. Οι σακούλες των μαγαζιών δίνουν ευτυχία τελικά? Οι σακούλες Των μαγαζιών, ναι. σίγουρα, ναι, σίγουρα. Το shopping therapy είναι δυνατό. Θεωρείς δηλαδή ότι καλύπτει, αλλά είναι εκεί το ουσιαστικό? Το υλικό αγαθό ποτέ δεν είναι ουσιαστικό. Δεν είναι... Το πνευματικό είναι το κύριο. Μάθαμε να προσπερνάμε τις μελωδίες και σκεφτόμαστε αριθμούς. Ίσως τελικά το μυστικό είναι να επιστρέψουμε στις νότες, στις χορδές που ξυπνάνε άλλες χορδές. Ο Γιώργος Ιακώβου σηκώνεται και παίρνει την κιθάρα του και τραγουδάει. Μία εδώ, μία εκεί, γιατί απλά θέλει να αισθάνεται ελεύθερος. Κάποιοι από εμάς δεν έχουμε αποδείξει ότι μπορούμε να το κάνουμε. Απλά για να μην είναι όλες οι μέρες ίδιες. Απαράλλακτες. Ας μην είναι. Ας κάνουν τη διαφορά, όσο μικρή και να είναι. Ίσως τελικά είναι καλύτερα να στεκόμαστε που και που και να κοιτάζουμε πίσω τι μας ακολουθεί. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να σταθούμε, να σκεφτούμε, να κουβαλήσουμε μουσικές απρόσμενες που θα μας συναντήσουν χωρίς ραντεβού, απροσδόκητα σε ένα πλακόστρωτο. Και όλα αυτά απλά κοιτάζοντας πίσω, όσο μπροστά παραμονεύουν οι νότες από έναν μουσικό του δρόμου. Η λύση τελικά μπορεί να βρίσκεται στο δρόμο και όχι ανάμεσα σε 4 τοίχους.